Οικογένεια, σχέσεις, επικοινωνία και λειτουργικότητα. Ποιες είναι οι σχέσεις μεταξύ των μελών της, τι επικοινωνία πρέπει να υπάρχει μεταξύ τους, ποιες είναι οι βάσεις για ομαλή λειτουργικότητα σε ένα οικογενειακό περιβάλλον. Όλα αυτά θα συζητηθούν στο ακόλουθο βίντεο. Η οικογένεια είναι μια θεμελιώδης κοινωνική ομάδα που αποτελείται από ένα ή δύο γονείς ή και τα παιδιά τους. Είναι ένας ζωντανός οργανισμός μέσα από τον οποίο γεννιούνται οι σχέσεις των μελών της. Τα μέλη αυτά συνδέονται με ένα συναισθηματικό δεσμό και έχουν παρόμοιες αξίες. Η άμεση οικογένεια αποτελείται από γονείς, αδέρφια, σύζυγο και παιδιά. Η άμεση οικογένεια περιλαμβάνει διάφορα είδη όπως την παραδοσιακή, τη μονογονεϊκή, την ομοφυλοφιλική, τη μειχτή και τη θετή οικογένεια. Η ευρύτερη οικογένεια περιλαμβάνει άτομα με τα οποία είμαστε συγγενείς, όπως παππούδες, ξαδέρφια, θείες και θείους, ανήψια. Η οικογένεια μπορούμε να πούμε ότι γεννιέται, ενηλικιώνεται και πεθαίνει. Βάσει αυτής της εξέλιξής της περνά από κάποια στάδια. Ο διαχωρισμός αυτών των σταδίων είναι καθαρά σχηματικός και δεν καλύπτει όλα τα είδη οικογένειας. Δίνεται καθαρά για να εξηγηθεί κατά προσέγγιση ο κύκλος της οικογένειας. Το πρώτο στάδιο είναι αυτό της ανεξαρτησίας. Το άτομο ανεξαρτητοποιείται από την οικογένειά του σε όλους τους τομείς, συναισθηματικό, κοινωνικό και οικονομικό. Αρχίζει τη δική του ζωή αναπτύσσοντας τη δική του ταυτότητα. Το δεύτερο στάδιο είναι αυτό της σύνδεσης του ζευγαρώματος, όπου το ζευγάρι ακόμα γνωρίζεται μεταξύ του, εξερευνά ο ένας τον άλλο και χτίζεται μια σχέση βασιζόμενη στην εμπιστοσύνη και την αφοσίωση. Το τρίτο στάδιο είναι αυτό της γονικής μέριμνας από τη γέννηση ενός παιδιού μέχρι την εφηβεία του. Εδώ αλλάζουν οι γονικές σχέσεις και οι ρόλοι. Οι ενήλικες αποκτούν το ρόλο του γονέα και αφοσιώνονται στην ανατροφή του παιδιού. Αναλόγως με το πόσα παιδιά αποκτούνται, δημιουργούνται και οι αδερφικές σχέσεις. Παράλληλα, σε αυτό το στάδιο, οι γονείς προσπαθούν να εξελιχθούν επαγγελματικά και να διατηρήσουν ένα σταθερό και ασφαλή κοινωνικό περιβάλλον για την οικογένειά τους. Το τέταρτο στάδιο ονομάζεται άδεια φωλιά. Τα παιδιά ενηλικιώνονται και φεύγουν από το σπίτι. Αλλάζει η δυναμική του συστήματος γιατί μένει ξανά το ζευγάρι μόνο του. Οι γονείς πλέον δεν έχουν τον ρόλο εξουσίας και αλλάζει το σύστημα λήψης αποφάσεων, μιας και τα παιδιά ορίζουν μόνοι τους κανόνες, αξίες και ρόλους. Το τελευταίο στάδιο είναι αυτό της συνταξιοδότησης. Τα παιδιά παντρεύονται, δημιουργούν τις δικές τους οικογένειες. Οι γονείς παίρνουν τον ρόλο του παππού και της γιαγιάς. Έρχεται η γύρανση, όπου εμφανίζονται μειώσεις στις ψυχικές και σωματικές δεξιότητες. Ο χώρος και ο χρόνος της οικογένειας αποτελεί το ψυχολογικό της πεδίο. Η ψυχολογική κατάσταση ενός μέλου της επιδρά και επηρεάζει την ψυχολογική κατάσταση των άλλων μελών και το αντίθετο. Αυτό ισχύει γιατί ο κάθε ένας επιδρά με τον δικό του τρόπο, ανεξαρτήτως ηλικίας και φύλου. Η οικογένεια παίζει σημαντικό ρόλο στην παροχή σταθερότητας και υποστήριξης των μελών της. Αποτελεί πηγή φροντίδας, συναισθηματικού δεσμού και κοινωνικοποίησης. Βάσει αυτών, η ύπαρξη ισχυρών σχέσεων καθίσταται απαραίτητη. Γιατί είναι σημαντικό να υπάρχουν καλές και ισχυρές οικογενειακές σχέσεις? Βάσει υπάρχουσας βιβλιογραφίας, έρευνες έδειξαν ότι οι οικογενειακές σχέσεις αναπτύσσουν το αίσθημα της αυτοπεποίθησης και παίζουν κεντρικό ρόλο στην διαμόρφωση της ευημερίας ενός ατόμου σε όλη τη διάρκεια της ζωής του, τόσο σε ψυχολογικό όσο και σε συμπεριφορικό επίπεδο. Οι καλές οικογενειακές σχέσεις σχετίζονται θετικά με το αίσθημα της ασφάλειας και της εμπιστοσύνης. Ενώ αντίθετα, οι προβληματικές οικογενειακές σχέσεις σχετίζονται με υψηλά επίπεδα άγχους, διαμάχες και προβλήματα ψυχικής υγείας. Συγκεκριμένα, με βάση τη θεωρία διεργασιών Stress Process Theory του Piarlin, το άγχος μπορεί να αλλοιώσει την ψυχική υγεία, ενώ η κοινωνική υποστήριξη μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως προστατευτικός παράγοντας για το στρες.
Άρα, αυτοί που λαμβάνουν στήριξη από την οικογένειά τους μπορούν να έχουν αισιοδοξία και ψυχολογική ενίσχυση, ενώ αυτοί που βιώνουν άγχος μέσα στις οικογενειακές σχέσεις βιώνουν μαζί εντάσεις με αποτέλεσμα να ταράσσονται οι σχέσεις, να μην νιώθουν υποστήριξη και να αυξάνονται οι πιθανότητες να αναπτύξουν διαταραχές άγχους και κατάθλιψης. Πέρα από τις οικογενειακές σχέσεις, στην κατανόηση του οικογενειακού περιβάλλοντος είναι σημαντικό να γίνει αναφορά στην επικοινωνία μεταξύ των μελών της οικογένειας. Η οικογενειακή επικοινωνία αναφέρεται σε ολόκληρη τη διαδικασία και την πρακτική της ανταλλαγής ιδεών, πληροφοριών, ακόμη και συναισθηματικών εμπειριών που μπορούν να μοιραστούν μεταξύ των ανθρώπων. Η διαδικασία αυτή περιλαμβάνει κάποια στάδια που είναι πολύ σημαντικά για όλες τις διαπροσωπικές σχέσεις, συμπεριλαμβανομένου και της οικογένειας. Αρχικά έχουμε τον αποστολέα, όπου συνθέτει νοερά ένα μήνυμα για να το μεταδώσει σε άλλο άτομο, λαμβάνοντας υπόψη τον λόγο ή την πρόθεση για την αποστολή του μηνύματος. Το μήνυμα μπορεί να μεταφερθεί με 3 τρόπους: μέσω της λεκτικής, της μη λεκτικής ή της γραπτής επικοινωνίας. Ακολούθως έχουμε τον δέχτιο που λαμβάνει το μήνυμα. Μόλις ο παραλήπτης αποκωδικοποιήσει το μήνυμα, του δίνει νόημα, ανάλογα με τον τρόπο που το έχει ερμηνεύσει, και καλείται να δημιουργήσει ένα νέο μήνυμα για να μεταδώσει στον αποστολέα. Στη διαδικασία αυτή, ο αρχικός παραλήπτης γίνεται τότε ο αποστολέας που κωδικοποιεί το μήνυμα και ο αρχικός αποστολέας γίνεται ο παραλήπτης που αποκωδικοποιεί το μήνυμα. Ο διάβλος επικοινωνίας παραμένει πρόσωπο με πρόσωπο. Αυτή η διαδικασία μπορεί να συνεχιστεί με κυκλικό τρόπο, δημιουργώντας έναν διάλογο μεταξύ 2 ανθρώπων. Άρα, από όλα αυτά μπορούμε να καταλήξουμε στο συμπέρασμα ότι η ικανότητα της επικοινωνίας είναι ζωτικής σημασίας για ένα άτομο. Η επικοινωνία αυτή πρέπει να βασίζεται σε έναν αμοιβαίο σεβασμό. Για παράδειγμα, μέσα στην οικογένεια, οι γονείς και τα παιδιά είναι απαραίτητο να επιτρέπουν ο ένας τον άλλον να εκφράσει τα συναισθήματα και τις πεποιθήσεις του ειλικρινά και χωρίς το φόβο απόρριψης. Μπορεί κάποιες φορές να μην συμφωνούμε με τα παιδιά μας, ωστόσο μπορούμε να τους δείξουμε ότι δεχόμαστε τα συναισθήματά τους. Η αποδοχή του παιδιού μας, δηλαδή το αίσθημα του παιδιού ότι το αγαπάνε όπως αυτό είναι, βοηθά το παιδί να αποδεχτεί τον εαυτό του, να αποκτήσει συναίσθηση της αξίας του, να γίνει υπεύθυνο και να αναλαμβάνει πρωτοβουλίες. Έρευνες έδειξαν ότι η ώρα που συζητάει μια οικογένεια είναι την ώρα του φαγητού. Συγκεκριμένα, ερευνητές ισχυρίστηκαν ότι μέσα από τις οικογενειακές συνάξεις το παιδί αντιλαμβάνεται την οικογένεια ως ομάδα, γιατί τέτοιες φάσεις της μέρας βοηθούν στο να αναπτύσσονται επικοδομητικές συζητήσεις, να βρίσκουμε προβλήματα που απασχολούν τα μέλη και να προάγουμε την καλή επικοινωνία. Έτσι χτίζονται στρατηγικές αντιμετώπισης συναισθηματικών και συμπεριφορικών προβλημάτων. Παρά τη θετική επίδραση της οικογενειακής επικοινωνίας στην ευημερία των παιδιών και των γονέων, υπάρχει μεγάλη βιβλιογραφία που δείχνει ότι η οικογενειακή επικοινωνία θα μπορούσε να λειτουργήσει ως παράγοντας κινδύνου στην ανάπτυξη προβλημάτων ψυχικής υγείας στα παιδιά, κύρια μέσα από τις οικογενειακές συγκρούσεις. Οι συγκρούσεις είναι αποτέλεσμα μιας δυσλειτουργικής επικοινωνίας. Ο τρόπος που οι γονείς επιλύουν τις συγκρούσεις αναπαράγεται από τα παιδιά. Η σύγκρουση στη συμβουλευτική διαδικασία θεωρείται καλή, αλλά και επικίνδυνη όταν διονύζεται. Αυτό που έχει σημασία για τα μέλη μιας οικογένειας δεν είναι να αποφεύγουν τη σύγκρουση, αλλά να γνωρίζουν τους τρόπους διευθέτησής της. Η συχνότητα της σύγκρουσης σχετίζεται με την ποιότητα της επικοινωνίας. Οι συνήθεις αντιδράσεις αφορούν τη διαπραγμάτευση, την αποφυγή δεώνησης της έντασης, την απευθείας επίθεση ή την λανθάνουσα επίθεση. Τα 2 συστατικά που καθορίζουν την επικοινωνία κατά τη σύγκρουση είναι η αμεσότητα σε αντίθεση με την απόκρυψη ή τον πλάγιο τρόπο εκφοράς των προθέσεων και των κινήτρων και η διάθεση για συνεργασία σε αντίθεση με την τάση για ανταγωνισμό. Ποιο είναι το αποτέλεσμα μιας σύγκρουσης? Το γεγονός από το οποίο προκλήθηκε η σύγκρουση δεονίζει την ύπαρξη του προβλήματος, το οποίο συνεχίζει να προκαλεί στεναχώρια και δυστυχία στα μέλη της οικογένειας. Σε τέτοιες περιπτώσεις, το μέλος της οικογένειας νιώθει θλίψη, θυμό, ενοχές
και το πιο πιθανό η αντίδρασή του θα είναι αποφυγή. Ο λόγος που αποφεύγουν τα μέλη της οικογένειας να το συζητήσουν είναι διότι νιώθουν ότι θα προκαλέσει ακόμη περισσότερη στεναχώρια η προσπάθεια επίλυσης του προβλήματος. Ακόμη μία διάσταση της οικογένειας που επηρεάζει την ευημερία των μελών της είναι η λειτουργικότητα. Η λειτουργικότητα της οικογένειας βασίζεται στη δυναμική της. Η δυναμική της οικογένειας ορίζεται με βάση το σχήμα των σχέσεων και των αλληλεπιδράσεων των μελών της και περιλαμβάνει οικογενειακές ρυθμίσεις, ιεραρχίες, ρόλους και κανόνες. Όλα αυτά τα χαρακτηριστικά μαζί διαμορφώνουν και τη μοναδικότητα στο χαρακτήρα της κάθε οικογένειας. Η λειτουργικότητα της οικογένειας επηρεάζει τον τρόπο με τον οποίο τα μέλη και τα παιδιά και οι ενήλικες βλέπουν τον εαυτό τους, τους άλλους και τον κόσμο, επηρεάζει τις μεταξύ τους σχέσεις και συμπεριφορές και κατ' επέκταση επηρεάζει τη ψυχική τους ευεξία και ευημερία. Μία λειτουργική οικογένεια χαρακτηρίζεται από 4 παράγοντες. Ο πρώτος είναι η ελευθερία έκφρασης. Όλοι μέσα στην οικογένεια επιτρέπουν και αποδέχονται τις εκφράσεις, τα χαρακτηριστικά, τα ενδιαφέροντα και τις απόψεις των άλλων. Ο δεύτερος είναι ότι υπάρχουν ξεκάθαροι κανόνες οι οποίοι τηρούνται και υπάρχουν και όρια μεταξύ των μελών της οικογένειας. Το σπάσιμο των ορίων δημιουργεί προβλήματα στην επικοινωνία και κακές οικογενειακές σχέσεις. Παράδειγμα, είναι τα άκαμπτα όρια ή τα πολύ ελαστικά και οι τριγωνοποιημένες σχέσεις όταν, λόγου χάρη, η μητέρα κάνει παράπονα στο γιο για τον πατέρα του. Ο τρίτος είναι ότι όλοι μέσα στην οικογένεια έχουν ευθύνες με βάση την ηλικία τους. Όμως υπάρχει μία ευελιξία και επίοικια στα λάθη των άλλων, ειδικά των παιδιών. Οι γονείς ανταποκρίνονται στις ανάγκες των παιδιών τους, τα φροντίζουν, δεν περιμένουν από τα παιδιά να αναλάβουν δικές τους ευθύνες και γενικότερα όλοι νιώθουν ασφάλεια. Τέλος, είναι η ηγεσία και η ιεραρχία. Υπάρχει μια σαφώς νοούμενη ιεραρχία και διαφοροποίηση των ρόλων μεταξύ γονιών και παιδιών. Ρόλος των γονιών είναι να καθοδηγούν και να εκπαιδεύουν τα παιδιά τους προς την ανεξαρτησία και ρόλος των παιδιών είναι να εκπαιδευτούν και να αναλάβουν τη δική τους ευθύνη μετά την ενηλικίωση. Από την άλλη πλευρά, μια δυσλειτουργική οικογένεια χαρακτηρίζεται από έλλειψη ενσυναίσθησης και σεβασμού, παραβίαση προσωπικής ζωής, πολλαπλά επίπεδα συγκρούσεων, σύγχυση των ρόλων και σε ακραίες περιπτώσεις, μια δυσλειτουργική οικογένεια χαρακτηρίζεται από διάφορες μορφές κακοποίησης, με τις πιο συχνές να είναι η ψυχολογική και η σωματική. Συμπερασματικά, η οικογένεια λειτουργεί σαν ένα ζωντανό κύτταρο που συνεχώς αλλάζει μαζί με τις φάσεις ζωής που διανύει. Κατά αυτόν τον τρόπο και σεβόμενοι τα χαρακτηριστικά, τις πεποιθήσεις, τις δεξιότητες και τις αδυναμίες των μελών της, πρέπει να δημιουργούνται οικίες και πολύ ισχυρές ανθρώπινες σχέσεις. Οι σχέσεις αυτές πρέπει να χαρακτηρίζονται από καλή επικοινωνία, όρια, αποδοχή ρόλων, προσαρμοστικότητα. Έτσι δημιουργείται ένα υγιή κοινωνικό περιβάλλον, λειτουργικό, το οποίο ανταποκρίνεται στις ανάγκες κάθε φάσης ζωής με υπευθυνότητα και ευελιξία. Κλείνοντας, να θυμάστε, η οικογένεια είναι σαν ένα δέντρο. Όλοι μεγαλώνουμε και εξελισσόμαστε προς διάφορες κατευθύνσεις, αλλά οι ρίζες μας παραμένουν σαν μία. Ευχαριστώ.